εγκέφαλος από Fiat Seicento 1100 κυβικά, βλάβη immobilizer, δεν παίρνει μπρος. Ο εγκέφαλος είναι Marelli IAU 59F.1. Σε αυτά τα Fiat Seicento είτε έχει λαμπάκι κίτρινο με κλειδί που γράφει code και μας δείχνει ότι έχει βλάβη immobilizer και δεν παίρνει μπρος, είτε σε άλλα δεν έχει βλάβη τέτοια με λαμπάκι και συνδεόμαστε στην OBD φύσα και βλέπουμε συνήθως βλάβη UH600, UH601. Είναι βλάβη που αφορά με immobilizer. Μπορεί να χάλασε το immobilizer ή η πλεξούδα προς το immobilizer. Αυτό που θα κάνουμε τώρα στο συγκεκριμένο είναι να απενεργοποιήσουμε το immobilizer στον εγκέφαλο κινητήρα, ώστε το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Έχουμε έξω τον εγκέφαλο βγαλμένο από το αυτοκίνητο και κάνουμε backup όλα τα δεδομένα του εγκεφάλου μέσα, ώστε μετά να γίνει κατάλληλη επεξεργασία και να απενεργοποιηθεί το immobilizer. Έχουμε δει αυτόν τον εγκέφαλο και σε άλλα Fiat μετά που ακολουθούν, και στο Fiat Punto του από το 1999 που είναι βιδωμένο πίσω από την πεταούδα γκαζιού. Εκεί πέρα το Fiat έχει body control module, ενώ σε αυτό έχει μονάδα immobilizer. Συνήθως μια γκρι μονάδα immobilizer ή κίτρινη, αλλά συνήθως γκρι αυτά είναι από ό,τι θυμάμαι. Τα αυτοκίνητα αυτά είχαν βγει πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ αξιόπιστα και μηχανικά. Απλά λόγω παλαιότητας έχουμε αυτά τα θεματάκια με την πλεξούδα ίσως ή με τη μονάδα immobilizer και δεν παίρνει μπρος. Σαν ανταλλακτικό δεν μπορούμε να το βρούμε καινούριο και αυτή είναι η πιο προσιτή και γρήγορη λύση στο αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος, δηλαδή να καταργήσουμε το immobilizer. Και να πάρει πάλι μπρος. Έχουμε το αυτοκίνητο σήμερα κοντά και θα το δοκιμάσω και ώρα σε λίγο τώρα πάνω στο αυτοκίνητο. Ο εγκέφαλος είναι με το που ανοίξαμε τον καπό στα δεξιά, τον έχουν τοποθετημένο ευτυχώς μακριά από θερμοκρασίες, όπως σε σχέση με άλλα μοντέλα Fiat που το βάζαν πάνω στον κινητήρα και είχε θερμική καταπώνηση. Μπράβο τους, το έχουν όντως μακριά και είναι μια χαρά. Η διαδικασία τώρα κοντεύει να ολοκληρωθεί και είμαστε έτοιμοι να πάμε να κουμπώσουμε τον εγκέφαλο πάνω στο αυτοκίνητο και να το βάλουμε μπρος ξανά, που είναι κινητοποιημένο εδώ και πόσες μέρες. Πολύ ωραία. Πάμε να το κουμπώσουμε τώρα πάνω στο αυτοκίνητο. Seicento, βλάβη immobilizer UH600. Βγάλαμε με το immobilizer και καταργημένο το immobilizer και παίρνει μπρος.